Θα ξεκινήσουμε με ένα θέμα που αφορά το νηπιαγωγείο των Αγίων Παρασκιών. Έλαβαν εκεί η εκπαιδευτική του σχολείου, γενικότερα μαθητική και εκπαιδευτική κοινότητα, ένα πολύ ξεχωριστό βραβείο. Μια πολύ έτσι ξεχωριστή διάκριση αναφορικά με μια συγκεκριμένη δράση που αφορά την σεξουαλική παρενόχληση αλλά και την κακοποίηση των παιδιών με τίτλο. Ο τίτλος της δράσης είναι «Λέμε ναι στα μεγάλα όχι». Περισσότερα θα μας πει η κυρία Σπασία Βασιλάκη, παιδαγωγός. Κυρία Βασιλάκη, να σας καλησπερίσω στην Κρήτη TV, στην Κρήτη σήμερα. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και την τιμή. Είναι δική μας η τιμή, μια πολύ ξεχωριστή δράση. Σας αξίζει ένα πολύ μεγάλο μπράβο, καθώς τα παιδιά έμαθαν, ήρθαν σε επαφή σε μια τόσο έτσι μικρή και ευαίσθητη ηλικία με την σεξουαλική παρενόχληση και την κακοποίηση. Έχουμε και ένα σχετικό βίντεο. Δεν ξέρω, Δημήτρη, αν είσαι έτοιμος, αν δείξουμε έτσι κάποια δευτερόλεπτα. Πάμε. Υποχρέωση όλων μας, να σταθούμε δίπλα σε αυτές τις ηλικίες, να φέρουμε στο προσκήνιο το θέμα και το φαινόμενο της σεξουαλικής παρενόχλησης και της κακοποίησης σε αυτές τις ευαίσθητες ηλικίες, όπως είπα και στον πρόλογό μου, κυρία Βασιλάκη. Είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί μόνιμα τους γονείς. Δεν είναι μόνο ένα θέμα από την επικαιρότητα, το οποίο δυστυχώς όντως ήρθε αυτό το διάστημα. Είναι ένα θέμα το οποίο μόνιμα απασχολεί τους γονείς. Το επεξεργαζόμαστε στον νηπιαγωγείο. Υπάρχει ειδικό εκπαιδευτικό υλικό με την υπογραφή του Συμβουλίου της Ευρώπης. Και μόλις παρακολουθήσαμε το κοινωνικό μας spot, το οποίο ήταν το επιστέγασμα, ήταν το παραδοτέο μας, όπου διαδραμάτισαν τα παιδιά την ιστορία που διαβάζαμε από το παραμύθι από το Συμβούλιο της Ευρώπης, η Κίκο και το Χέρι, και τα παιδιά το έπαιξαν στο κουκλοθέατρο, το μετατρέψαμε σε σποτάκι και ήταν το κοινωνικό μας μήνυμα σαν νηπιαγωγείο. Μάλιστα, φαντάζομαι τα παιδιά κατάλαβαν το κεντρικό μήνυμα. Μπορεί να έχουμε να κάνουμε και να έχουμε απέναντί μας παιδιά νηπιαγωγείου, σωστά, 4-5 ετών. Ωστόσο, το συμπέρασμα το οποίο προκύπτει ποιο είναι? Πρέπει να σας πω ότι ήταν μία από τις πιο διασκεδαστικές δράσεις των παιδιών, γιατί είχαμε σοβαρότητα του θέματος, αλλά ήταν ένας νόμιμος τρόπος, θα έλεγα, όπου τα παιδιά μπορούσαν να φωνάξουν όχι και να έχουν δίκιο φωνάζοντας όχι. Και να το ευχαριστηθούν. Κατάλαβαν αυτό ότι είναι ένα πάρα πολύ ισχυρό μήνυμα και πολύ ουσιαστικό να το καταλάβουν και να το πράττουν στη ζωή τους. Και γι' αυτό βλέπετε και στο τέλος, στο σποτ, όταν φωνάζει το όχι, που τα υπόλοιπα παιδιά γελούν. Τους αρέσει που έρχεται μία... Δεν φαντάζονται φυσικά ότι μακριά από όλα τα παιδιά να συμβεί κάτι τέτοιο και να χρειαστεί να πει το όχι. Αλλά σε κάθε περίπτωση ήταν διασκεδαστικό για τα παιδιά ότι μπορώ να λέω όχι τελικά για το σώμα μου και αυτό το όχι να είναι πάρα πολύ σοβαρό και όσο πιο πολύ το φωνάζω και επιμένω σε αυτό, τόσο προστατεύω τον εαυτό μου. Κυρία Βασιλάκη, ήταν ενημερωμένα τα παιδιά πριν μπουν στην διαδικασία να συμμετέχουν στη συγκεκριμένη δράση? Ήταν κάτι το οποίο το άκουγαν πρώτη φορά? Όχι, ήταν η πρώτη φορά που ήρθαν σε επαφή με το πρόγραμμα αυτό, με τη δράση στο μάθημα. Ξεκινήσαμε με το παραμύθι. Πάντα ξεκινάμε με παραμύθια συνήθως στις δραστηριότητές μας. Και σιγά σιγά χτιζόταν η δραστηριότητα. Πρέπει να σας πω ότι συνέβαλαν ακόμα και οι γονείς. Όπου όταν τα παιδιά πήγαιναν στο σπίτι και έλεγαν ότι έκαναν την Κίκο και το Χέρι, ερχόταν μια μέρα τα παιδιά και έλεγαν: «Κυρία, είδαμε την Κίκο στον υπολογιστή». Αλλά μου έλεγαν κάποιοι: «Είδαμε την Νίκη στον υπολογιστή». Δεν ξέρανε τι είδαν, πώς είδαν. Οπότε σιγά σιγά χτιζόταν με άλλα βίντεο τα οποία υπάρχουν κατάλληλα για παιδιά στο ίντερνετ και σιγά σιγά χτίστηκε αυτή η δραστηριότητα. Με τελικό παραδοτέο το σποτάκι που παρακολουθήσαμε. Ίσως αυτό το ναι στα μεγάλα όχι να αποτελέσει και την απαρχή να δούμε φως στο τούνελ της κακοποίησης. Νομίζω ότι μπορούμε να ελπίζουμε τουλάχιστον γι' αυτό. Η εκπαίδευση σε αυτό στοχεύει, στην αλλαγή.
Γι' αυτό κάνουμε αυτή τη δουλειά. Η εκπαίδευση ενός παιδιού από ποια ηλικία ξεκινά, από την ηλικία τώρα που προαναφέραμε? Νομίζω ξεκινάει από τη στιγμή που θα το δούμε πρώτη φορά. Μια στοχευμένη εκπαίδευση ξεκινάει από τα σχολικά του χρόνια, μια παιδαγωγική, ας πούμε, εκπαίδευση στοχευμένη. Αλλά η εκπαίδευση ενός παιδιού ξεκινάει από την πρώτη στιγμή που θα το κοιτάξουμε στα μάτια. Μάλιστα, υπάρχουν ωστόσο, υπάρχει ταμπού ακόμα, υπάρχει κακή υποψία, υπάρχει προκατάληψη σε αυτά τα περιστατικά. Και ίσως σιγά σιγά, η κυρία Βασιλάκη, να μπούμε σε μια διαδικασία, θα πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία να τα προσπεράσουμε και να τα αφήσουμε πίσω. Ναι, κοιτάξτε, το πολύ θετικό αυτό της βράβευσης είναι ότι με το να επικοινωνείτε ένα τέτοιο βραβείο πάνω σε μια τέτοια δράση, αρχίζει λίγο να αναμοχλεύεται η κατάσταση. Βλέπουμε ότι τα θέματα αυτά μπαίνουν στα σχολιά, ότι τα παιδιά ενημερώνονται πλέον, οπότε αρχίζει λίγο η κατάσταση να επικοινωνείται. Ναι. Αρχίζει η εξωστρέφεια πολλών ανθρώπων και αυτό το σπάστη της σιωπή που μας έλεγε παλιά η καμπάνια του Κεθή, σιγά σιγά είναι άνθρωποι που βγαίνουν προς τα έξω, λένε δυστυχώς το βίωμά τους αυτό και αρχίζει λίγο να στενεύει ο πλοίος, ώστε να μην είναι τόσο ανώδυνα και ακίνδυνα για τους δράστες. Οπότε θέλω να πιστεύω ότι τουλάχιστον αυτό θα φέρει ένα περιορισμό. Έγινε μία δράση. Ολοκληρώστε. Ναι, ότι όταν κάποιος νομίζει ότι κάνει κάτι και δεν θα τιμωρηθεί ποτέ του γι' αυτό, γιατί τι γίνεται, σε αυτό στοχεύουν οι δράστες, ότι εδώ κρατάμε ένα μυστικό. Τα παιδιά νιώθουν πολλές ενοχές, γιατί η φύση του παιδιού, επειδή είναι εγωκεντρική, νιώθει πάρα πολύ έντονα ενοχές. Ξέρει ότι αν μιλήσει, μπορεί να κάνει κακό στη μαμά του, στον μπαμπά του, μπορεί να βλάψει κάποιον. Και γι' αυτό τα παιδιά κουβαλούν τέτοια ένοχα μυστικά, ναι, μέχρι που συνειδητοποιούν σε μεγάλη ηλικία τι τους έχει συμβεί στην πραγματικότητα και πόσο αθώα ήταν σε αυτή τη πράξη που έγινε. Αυτό που στοχεύαμε εδώ ήταν ότι υπάρχουν καλά και κακά μυστικά. Όταν νιώσεις ότι ένα μυστικό είναι κακό, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να το μοιραστείς. Μάλιστα, έγινε μία δράση, αυτό είπα και προηγουμένως, μία πρωτοβουλία, μία αρχή. Τα παιδιά ήρθαν σε μία πρώτη επαφή με αυτό το ηχηρό μήνυμα που θέλετε κι εσείς να βγει προς τα έξω. Το ζητούμενο να υπάρξει και συνέχεια. Φυσικά. Το ζητούμενο είναι να μην έχουμε τέτοιες εμπειρίες και να μας προβληματίζουν ακόμα πιο έντονα ότι πρέπει να κάνουμε κάτι ως εκπαιδευτική και ως κοινωνία. Ακριβώς. Είμαι σίγουρος, καθώς είστε έτσι δραστήρια, εκπαιδευτικός παιδαγωγός, ότι η συνέχεια θα είναι ακόμα πιο δυνατή, πιο ηχηρή, πιο έντονη, με όμορφα και ξεχωριστά μηνύματα. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν.